στη λίμνη της Τιβεριάδος, στη θάλασσα της Γαλιλαίας, στη λίμνη Γενισαρέτ. Εδώ όπου ο Κύριος έδρασε, εδώ όπου Ιησούς δίδαξε. Στα αρχαία Μάγδαλα, την πόλη της Μαρίας της Μαγδαληνής. Η πόλη της Μαγδαληνής. Η πόλη όπου γίνεται το Magdala Project και το οποίο στην προσπάθειά του για τη δημιουργία μιας ξενοδοχειακής μονάδας και ενός συνεδριακού κέντρου έφερε στο φως την αρχαία πόλη των Μαγδάλων. Οι ανασκαφές στην περιοχή πραγματοποιούνται υπό την ευθύνη της Υπηρεσίας Αρχαιοτήτων του Ισραήλ. Υπεύθυνη για την ανασκαφή είναι η Ντίνα Αυσαλόμ με το συνεργάτη της Άρθαν Ναγιάρ. Εισερχόμενοι στο χώρο των ανασκαφών, κινούμαστε βόρεια για να συναντήσουμε το μέρος της πόλης που πρώτο ανακαλύφθηκε στην περιοχή, την αρχαία συναγωγή. Ο χώρος της συναγωγής αποκαλύφθηκε το 2009. Πρόκειται για συναγωγή του 1ου αιώνα μετά Χριστόν, η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική γιατί δείχνει να είναι μία από τις συναγωγές που υπήρχαν ενώ ακόμα έστεκε ο ναός του Ηρώδη. Απέναντι ακριβώς από τη συναγωγή, συναντούμε το δρόμο ο οποίος περιέβαλε την πόλη. Εδώ έχουμε μία σειρά από καταστήματα. Τα καταστήματα αυτά ξεκινούν από τη δυτική πλευρά και συνεχίζουν προς την ανατολική. Προχωρώντας προς το χώρο δίπλα από τα καταστήματα, βλέπουμε ένα συγκρότημα δεξαμενών. Οι δεξαμενές αυτές, οι οποίες έχουν αποκαλυφθεί, παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, ωστόσο η χρήση τους είναι μέχρι στιγμής αδιευκρίνιστη. Το συγκρότημα των δεξαμενών περιλαμβάνει μία σειρά από μεγάλες δεξαμενές, όπως αυτή που βλέπουμε εδώ, που συνοδεύονται από κάποιες μικρότερες. Αυτές είναι οι δεξαμενές που αποκάλυψε η σκαπάνη της ελληνικής αποστολής και τις οριοθέτησε. Στον πυθμένα των μικρών αυτών δεξαμενών, μετά από έρευνα που διεξήχθη τα προηγούμενα έτη, εντοπίστηκαν ίχνη οστών από ψάρια. Ενδεχομένως λοιπόν, από τις μεγάλες δεξαμενές αντλούσαν νερό και τροφοδοτούσαν τις μικρότερες, στις οποίες διατηρούσαν τα ψάρια που είχαν αλλιεύσει με σκοπό να τα πουλήσουν. Το συγκρότημα των δεξαμενών συνεχίζει προς τα δυτικά και συναντά τα καταστήματα τα οποία είδαμε προηγουμένως, ακριβώς απέναντι από τη συναγωγή. Στο χώρο αυτό εργάστηκε εκτεταμένα η ελληνική αποστολή.
Επανερχόμενοι λοιπόν στο χώρο, βλέπουμε ότι και εδώ τα καταστήματα εμφανίζουν ανάλογες δεξαμενές. Εάν πλησιάσουμε περισσότερο, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι όπως και στο ανατολικό συγκρότημα, έτσι και εδώ έχουμε μεγάλες και μικρές δεξαμενές. Εδώ φαίνεται το δάπεδο που έχει αποκαλυφθεί και το οποίο καθάρισε η ελληνική αποστολή, ενώ στη συνέχεια προχωρούμε προς τους χώρους τα δυτικά. Το συγκεκριμένο αγγείο καθαρίστηκε από την ελληνική ομάδα με μοναδικό μέλημα να αναδειχθεί in situ, δηλαδή στη θέση στην οποία βρέθηκε. Στο πιο πάνω επίπεδο έχουμε μία σειρά από πολλά θράψματα αγγείων, τα οποία και αυτά έχουν διατηρηθεί στη θέση που βρέθηκαν. Προχωρώντας προς τη δυτική πλευρά, παρατηρούμε μια ιδιόμορφη κατασκευή του βόρειου τοίχου, αποτελούμενη από αρχιτεκτονικά μέλη άλλων κτηρίων και συγκεκριμένα από τμήματα κοιώνων, καθώς και κάποια κοιονόκρανα όπως αυτό εδώ. Εισερχόμενοι από την είσοδο που υπάρχει, βλέπουμε το δάπεδο, το οποίο έφερε στο φως η σκαπάνη της ελληνικής αρχαιολογικής αποστολής, καθώς και τα πλευρικά σημεία, τα οποία αποτελούνται από μεγάλους ογκόλιθους. Τελειώνοντας την περιήγησή μας, βλέπουμε και την νοτιοδυτική περιοχή, στην οποία επίσης εργάστηκε η ελληνική ομάδα. Η ομάδα εργάζεται εντατικά. Αφού πρώτα κάναμε μια μεγάλη τομή και κατεβήκαμε περίπου 1 μέτρο, αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει στο δάπεδο και καθαρίζουμε. Σήμερα ανακαλύψαμε ένα νόμισμα ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ βλέπετε τη διαφορά που υπάρχει την υψομετρική. Ανακαλύφθηκε αρκετή κεραμική, όπως κάλλιστα μπορεί να αποτυπωθεί. Η κεραμική αυτή έχει παραμείνει στο έδαφος, ούτως ώστε να αποτυπωθεί φωτογραφικά και στη συνέχεια να γίνει συλλογή της, προκειμένου να γίνει ο καθαρισμός αρχικά και αργότερα η μελέτη και η αξιολόγηση. Εδώ ακριβώς σε αυτό το σημείο είναι που βρέθηκε το νόμισμα και παραδόθηκε στην υπεύθυνη για την συλλογή της κεραμικής και του υλικού. Τέταρτη μέρα στην περιοχή των Μαγδάλων. Ελληνική ομάδα επί το έργο.
Συνεχίζουμε το καθάρισμα για την αεροφωτογραφία που θα γίνει τη Δευτέρα. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Καραγιάννη με τον Άραβα εργάτη να μεταφέρουν ένα τεράστιο λίθο. Ο λίθος ήταν αρχικά σε αυτή την περιοχή όπου δουλεύουμε. Χρησιμοποιήθηκαν 3 δοκάρια για να περαστεί ο λίθος, για να ανέβει από το κάτω επίπεδο πάνω από τον τοίχο και να περάσει απέναντι. Εδώ βλέπουμε την τεχνική. Μπάγκετ για το πότερι. Η κεραμική είναι όλη του 1ου αιώνα. Απλά σκοπό έχουμε να την αποτυπώσουμε στη θέση που βρίσκεται και φυσικά μετά να τη συλλέξουμε. Δυστυχώς σε αυτή την περίπτωση εδώ δεν έχουμε κάποιο αγγείο το οποίο να έχει διαφυλαχθεί ακέραιο, οπότε εκ των πραγμάτων οφείλουμε να κατέβουμε κι άλλο και να καθαρίσουμε τον χώρο, αφού πρώτα όμως αποτυπώσουμε το σημείο, το επίπεδο όπου συναντούμε την κεραμική. Στο σημείο που προηγουμένως τυπώσαμε το πλασμά, φαίνεται ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο αγγείο, το οποίο έχει αποκαλυφθεί και με προσεκτικές κινήσεις προσπαθούμε να το φέρουμε και να το αναδείξουμε. Σε μαύρο τσεκ. Σε μάθα τσεκάρει για νομίσματα, αν έχουμε κάτι. Εδώ βλέπουμε ένα μικρό νόμισμα που μόλις βρήκαμε. Είναι Ιουδαϊκό. Είναι αυτό εδώ ακριβώς. Εδώ θα είναι. Εδώ. Θα το βάλουμε.
I understand, yes. Βαρύδι για το ψάρι. Είμαστε στο χώρο δίπλα στη συναγωγή. Βλέπουμε τη συναγωγή εδώ στο πλάνο. Έχουν καλύψει τα κομμάτια που έχουν φρέσκο για να μην φθαρεί. Εμείς δουλεύουμε εδώ σήμερα σε αυτό το κομμάτι. Οι οδηγίες ήταν να σκάψουμε μέχρι να βρούμε το δάπεδο. Εμείς βρήκαμε ένα πρώτο δάπεδο με μεγάλους λίθους, αλλά δεν το κρατήσαμε. Ο Άρφων μας είπε να προχωρήσουμε κι άλλο, να το βρούμε κάτι πιο βαθιά. Έχουμε προχωρήσει, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο και τώρα απλά ισιώνουμε, το φέρνουμε στο ίδιο επίπεδο το χώμα. Ο Χρήστος Βασιλόπουλος σκουπίζει. Σκοπός μας είναι να έχουμε αεροφωτογραφία την επόμενη εβδομάδα. Για αυτό το λόγο πρέπει να κάνουμε πολύ καλό καθάρισμα, σκούπισμα. Εδώ βλέπουμε τη Μαριλένα. Εδώ βλέπετε τον κύριο Αρχοντή, ο οποίος βουρτσίζοντας οριοθετεί την περιοχή προκειμένου να γίνει η αεροφωτογράφηση. Εδώ έχουμε σκάψει, έχουμε αποκαλύψει τον τοίχο. Μέχρι εδώ. Τώρα κάνουμε ένα γενικό καθάρισμα με τις βούρτσες. Γιώργο, σε ποιο σημείο δουλεύεις τώρα? Δουλεύω στο ακριανό σημείο. Είναι τα hooks, είναι ένα μεγάλο εκεί που έχουμε το πρόβλημα, το είπα και πριν. Έχουμε μια μικρή εδώ πέρα, την έχουμε οριοθετήσει. Ένα τυχάκι εδώ και ένα εδώ. Εδώ έχουμε κατέβει λίγο πιο κάτω. Προσπαθούμε να βρούμε το όριο τώρα. Εδώ πέρα έχουμε βρει μια αρχή. Πάω λίγο πιο κάτω, μήπως να ολοκληρώσουμε. Εδώ βλέπουμε την ελληνική αποστολή, η οποία εργάζεται μαζί με όλους τους άλλους εθελοντές με μοναδικό σκοπό να αποκαλύψουν ίχνη οστών από ψάρια, ούτως ώστε να δούμε, να τα χρονολογήσουμε και να δούμε σε ποιο βαθμό έχουμε ψάρια τα οποία τοποθετούνταν μέσα στις δεξαμενές που είδαμε προηγουμένως. Τώρα βρήκα εδώ σε αυτό το σωρό ένα πάρα πολύ μικρό κοκαλάκι. Είναι το καφέ. Το άσπρο ήταν το πρώτο που είχαν βρει
και το είχαν ταυτίσει με κόκαλο τέλος πάντων. Και έχει την ίδια, ας πούμε, δομή, την ίδια μορφή, αν το δείτε από κοντά. Και υποθέτουμε ότι και αυτό θα είναι επίσης κόκαλο από ψάρι. Είμαστε στο χώρο των ανασκαφών. Όλα είναι έτοιμα για την αεροφωτογραφία. Εδώ βλέπουμε το μηχάνημα που θα πετάξει πάνω από το χώρο με την ενσωματωμένη κάμερα στο κάτω μέρος. Έχει τεθεί σε λειτουργία. الارتيب بسرعة يلا اطلعوا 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 معدلين موشي موشي بتصير עוד טיפה, תתרחק מאיתנו. מספיק, תעצור שם ותעלה מטר באוויר. אתה כבר חוזר, זהו, תעצור שם. עוד קצת, זהו, תעצור. תעלה במקום בבקשה קצת. Και τώρα είμαστε εδώ με τον Άρφαν Ναγιάρ, τον επιστημονικό υπεύθυνο της Ισραηλινής Υπηρεσίας Αρχαιοτήτων για τις ανασκαφές στα Μάγδαλα. We start here the Antiquity Authority before 5 years because Father John Solana's church from Mexico, Vatican, he decided to build hotel, and we come here as Antiquity Authority to check, and we start the exhibition here, and we found the north for the city, and of course the synagogue, the important synagogue, the old synagogue in the world, and we speak about synagogue from the first century, from the beginning for the century, that is the same period that Jesus coming, will be around the lake, he coming and meet Maria Magdalena and this city, and we sure that it's inside the synagogue. After we understand that we have so important building and so important exhibition, we decide with the Vatican, with Father John Solana and with Mexico to continue the exhibition. Let's start with small exhibition and now start to be important exhibition, and we start to dig the city. Nobody imagined that we will have something so important and something unique. How I tell you that we start with small, and now we start to think now to have the Magdala Center, the town for the city. It's unique. It's first time we have big city from the clean from the first century. We have a group from Greek, and for me in the beginning I looking about this people like another volunteer, like every volunteer coming here. Another group coming, like every group coming to take 2 weeks. I start to speak with these people, and with the doctor, with the all, I see that it's yes, short time. It's just 2 weeks. It's short time. It's nothing with the exhibition. I feel it's the first time we have the chance to open Magdala Center to Europe. Is the gate to start with something new. We start to think together
to continue, because we have something unique, we have something important, we have city from the 1st century. Is the chance to think, to make program, to think together, to put the idea inside, and to continue to make something for the world. Hello, this year we're very lucky because we have been visited and not visited. We have a great collaboration of the University of Athens, and it's very valuable for the project not only to have volunteers that really are engaged in archaeology, but to have students. For us it's something very important because they understand the goals of archaeology. It can be helpful for their formation as students, and we're very happy to have the University of Athens participating with us in the excavation works of this year 2013. Never see this kind of man and girl to come like this. It's the first time I saw this kind of work, this kind of enthusiasm, this kind of love about the job. About you can feel the vocation for being archaeologists. This team. Μια έξοχη ομάδα. Είχαμε άψογη συνεργασία, περάσαμε όμορφα, δουλέψαμε σωστά. Καταφέραμε να εργαστούμε σε διαφορετικές περιοχές, να φέρουμε στο φως 4 νομίσματα. Ευελπιστώ να μπορέσουμε και στο μέλλον να τα καταφέρουμε να επανέλθουμε με μία ακόμη αποστολή. Μακάρι να έχουμε τη βοήθεια ούτως ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε και άλλους φοιτητές, συναδέλφους να εργαστούν σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, ο οποίος μπορεί να συνδυαστεί όχι μόνο με την αρχαιολογία αλλά και με διάφορα άλλα γνωστικά πεδία της επιστήμης της θεολογίας.